Τέμπη. Θρήνος. Πού πας ψυχή μου, πού πας? Νούμερο 2. Πού πας ψυχή μου, πού πας τούτη τη μαύρη νύχτα? Πού πας ψυχή μου, πού πας? Στα Τέμπη ανάστατη τριγυρνάς. 2 τρένα, 2 θεριά στην ίδια γραμμή. Το ένα να ανεβαίνει, το άλλο να κατεβαίνει. Και ξαφνικά το μπαμ, η σύγκρουση, ο όλεθρος, έκρηξη, φωτιά, συντρίμμια, εξαϊλωμένοι, κομματιασμένοι άνθρωποι, πτώματα, φωνές, κραυγές, συμφορά. Πού πας ψυχή μου, πού πας? Δυστυχώς στον Όλυμπο κοιμηθήκαν οι θεοί και ο αγγελιοφόρος Ερμής δεν πρόλαβε να δει, δεν πρόλαβε να δράσει. Πού πας ψυχή μου, πού πας? Θρήνος κατεσχήνει σε μια Ελλάδα που στενάζει, που βαρυγκωμά, που φθήνει. Πού πας ψυχή μου, πού πας? Τα παιδιά μας, Θρήνος, ο Δυρμός, μανάδες να τραβάνε τα μαλλιά τους, να οδύρονται και να περιμένουν να βρουν κάτι στα συντρίμμια από αυτά. Πατεράδες, αδέλφια, φίλοι, συγγενείς, να αναθεματούν την ώρα, τη στιγμή, τη διαρκή τη φλαμάρα μας, την τσαπατσουλιά μας, την ανεντιμότητά μας. Μια ολόκληρη Ελλάδα θρηνή και ο Όλυμπος ταράχτηκε. Ξυπνήσαν οι θεοί. Μα ο Δίας δεν έχει πια τους κεραυνούς να σταματήσει την κατρακύλα μας σε τούτη την ύβρη που συμβαίνει. Πού πας ψυχή μου, πού πας? Βλέπεις τα έσχη και παραμιλάς. Τα παιδιά μας, η Ελλάδα μας, όχι άλλη συμφορά, όχι άλλη συμφορά. Τι να πεις, τι να πρωτοφωνάξεις? Η Ελλάδα μας, όχι άλλες συμφορές. Τι να πρωτοθυμηθείς τα τελευταία χρόνια? Την Τρόικα, τη δίθεν ελεγχόμενη χρεοκοπία, τις συνταγές, τα μέτρα της Ενωμένης Ευρώπης, του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, της Κεντρικής Τράπεζας, τους απολυμένους, τους ανέργους, τους καταστραμμένους, το κλείσιμο των μικρομαγαζιών και των μικροεπιχειρήσεων, τους υπερχρεωμένους, τους σκλάβους νέας εποχής, τα παιδιά, τα χιλιάδες παιδιά που φύγαν έξω, τους σκοτωμένους με τον έναν ή άλλο τρόπο, που υποθηκεύσαμε το μέλλον μας, την εθνική μας κυριαρχία, που πωλείται και αγοράζεται το χρέος κάτω από το τραπέζι, χωρίς να ξέρουμε ούτε ποιος το αγοράζει, ούτε ποιος το πουλάει, που ξεπωλήσαμε γη και είδωρ και αέρα, λιμάνια, θάλασσες, τρένα, αεροδρόμια και ό,τι πάνω στην Ελλαδίτσα μας μιλά. Τι να θυμηθείς? Το μάτι, τα 1002 καμένα, τους τόσους ανθρώπους που ψήθηκαν ζωντανοί, τα Τέμπη, τα παιδιά που εξαϊλώθηκαν, που γίνανε κομμάτια, την Τρενοσέ, τη χρεοκοπημένη Ιταλική εταιρεία που εξαγόρασε τα τρένα μας. Σταματώ. Όχι άλλη αδιαφορία. Η Ελλάδα μας, τα παιδιά μας. Από το θρήνο των ανθρώπων θα περάσω και στο θρήνο των ζωντανών όντων. Πενθούν τα ζώα, πενθούν όπως οι άνθρωποι, πενθεί η ζωή για κάθε είδος που χάνεται ανεφλόγου. Τι παίρνεις στο όπλο και του φυκάς, τι παίρνεις στην πελέκα και πελεκάς, τι διαλύεις στη φύση και χαμογελάς. Συμβάλλεις στο θάνατο, στο πένθος, στον αφανισμό της ζωής. Μικρέ μου άνθρωπε, δεν μπορείς να δεις πέρα από σένα. Πενθούν τα ζώα, πενθούν τα φυτά, πενθεί η ζωή, πενθώ κι εγώ. Και από το πένθος της ζωής θα πάω και στο δέντρο που κλαίει και στο πουλί και στο ζώο και σε οτιδήποτε ζωντανό. Και στο πένθος της ζωής θα πάω και στο δέντρο που κλαίει και στο πουλί και στο ζώο και σε οτιδήποτε ζωντανό. Και στο πένθος της ζωής θα πάω και στο δέντρο που κλαίει και στο πουλί και στο ζώο και σε οτιδήποτε ζωντανό. Και στο πένθος της ζωής θα πάω και στο δέντρο που κλαίει και στο πουλί και στο ζώο και σε οτιδήποτε ζωντανό. Και στο πένθος της ζωής θα πάω
Και το δέντρο κλαίει όταν σπάει το διπλανό του, κόβεται ή καίγεται. Και το πολύ όταν χαλάει η φωλιά του και τρώγονται τα παιδιά του ή τα αυγά του ή το φυκίζεται το τέρι του. Και το ζώο υποφέρει όταν χάνει τα αδέλφια του, την ομάδα του, το διπλανό του, το σύντροφό του. Και τα ψάρια όταν ψαρεύονται ή κατασπαράσεται το είδος τους. Και προπαντός τα μεγάλα θηλαστικά της ξηράς και της θάλασσας κλαίνε, υποφέρουν, τρελαίνονται με το χαμό το δικό τους. Δεν είναι μόνο ο άνθρωπος που πονά, που υποφέρει, που κλαίει, που οδύρεται. Είναι όλα τα ζωντανά, είναι όλος ο φυσικός κόσμος. Όλη η φύση, όλη η ζωή έχει αισθήματα, κλαίει, χαμογελάει, χορεύει, τραγουδάει. Δεν είναι μόνο δικό μας προνόμιο αυτό. Οτιδήποτε γεννήθηκε, με τον οποιοδήποτε τρόπο προσπαθεί να επιβιώσει, να χαρεί, να τρέξει, να φωνάξει, να κρατηθεί ζωντανό ως είδος, ως ζωή. Άσχετα αν εμείς με τον τρόπο μας, την αδιαφορία μας, δολοφονούμε, ποδοπατούμε τα πάντα. Αν χαθούν τα είδη, θα χαθείς κι εσύ που νομίζεις είσαι κυρίαρχος πάνω στη γη, πάνω στη ζωή. Μόνο ένα δίθεν λογικό όν μπορούσε να είναι αδιάφορο για τη ζωή των άλλων. Ένα καθιαυτού φυσικών όν και ταυτόχρονα έλογο δεν θα ήταν ποτέ. Αν ο άνθρωπος δεν διέπεται από φυσική σκέψη, είναι μια σχέτη μηχανή, είναι κάτι το φτιαχτό. Και αυτή η ποίηση του φτιαχτού τεχνητού ανθρώπου προς τους συνανθρώπους του και προς τη ζωή δημιουργεί τα χίλια μύρια ψυχικά προβλήματα και την καταστροφή. Θρηνώ, θρηνώ για την Ελλάδα, θρηνώ, θρηνώ για τα παιδιά μας, θρηνώ για τα τέμπη, θρηνώ για το μάτι, για τα χίλια δυο που συμβαίνουν, θρηνώ για τη δολοφονία της ζωής, τους πολέμους, τις καταστροφές, θρηνώ για τη γη μας. Αλλά δεν θα πάψω ποτέ να φωνάζω ζήτω η γέννηση, ζήτω η ζωή. Μήπως περάσω κάποιο μήνυμα ζωής, μήπως ευαισθητοποιηθούμε και ενεργοποιηθούμε λιγάκι ως άνθρωποι, ως πολίτες. Μήπως ξαναβρούμε κάτι από τη χαμένη φυσικότητά μας, από αυτό που πράγματι είμαστε. Και θα ξαναφωνάξω και θα ξαναφωνάζω ζήτω η γέννηση, ζήτω η ζωή.